το μίσος και αηδία μέσα μου, που τίποτα δεν με νοιάζει πια. Θα σου ρίξω κατευθείαν στην καρδιά σου, Οσβάλτο. Δεν με νοιάζει να πάω φυλακή ή να πεθάνω. Τίποτα! Τίποτα! Άφησέ με! Άφησέ με! Καταραμένη εκβιαστή! Άφησέ με! Έφυγε και με παράτησε εξαιτίας της Μαρίας της γειτονιάς. Πόσο σε μισώ, σκουπιδιάρα του διαβόλου! Ποτέ άλλοτε δεν έχει ακουστεί η φράση σκουπιδιάρα του διαβόλου. Να πω κάτι στους τηλεθεατές. Ναι. Η Σοράγια, μετά από αυτή την πτώση από εκεί πάνω που βγήκαν τα αίματα και γίνανε, έζησε. Ναι, γιατί να το πούμε, ναι. δεν χτυπήθηκε όπως είδατε, έχουν χυθεί τα μυαλά της. Δεν έχει χτυπηθεί ζωτικό όργανο, είναι μόνο τα μυαλά. Οπότε δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Μαριμάρ! Μαριμάρ, μωρέ. Μαριμάρ. Το είναι ένα υπέροχο βραχιόλι. Δεν θα σε δει κανείς να το παίρνεις. Έλα, Μαριμάρ. Το βραχιόλι θα γίνει δικό σου. Αν το πάρεις με τα δόντια σου. Τεράστιος ο Νίκος ο Φόσκολος. Αυτό το πράγμα δεν το έχει καταφέρει ποτέ στη ζωή του, έτσι όσο και αν είχε προσπαθήσει. Είδατε τι έπαθε η Μαριμάρ με την κακιά την πλούσια που του έβαλε να πιάσει από τη λάσπη το αποφτούλι, το χρυσό. Αλλά γυρίζει ο τροχός, αυτό και ο φτωχός. Πλουτίζει και η Μαριμάρ. Μπράβο, και έρχεται το πλήρωμα του χρόνου. Η Μαριμάρ εκδικείται με τον καλύτερο τρόπο ή χειρότερο τρόπο. Η τελευταία σκηνή από αυτό που θα δείτε τώρα. Το τελευταίο πλάνο. Το τελευταίο πλάνο, όχι σκηνή, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Είναι αληθινό. Όχι από εμάς, δεν το πειράξαμε, από τους δημιουργούς της σαπουνόπερας αυτής. Έχει σημασία, πρέπει να το τονίσουμε, παιδιά, αυτό. Ναι. Αυτό που θα δείτε μια σειρά από αποσπάσμα, μάλλον μια σκηνή, το τελευταίο μέρος. Αυτό που θα δείτε δεν έχουμε βάλει τίποτα. Δεν έχουμε βάλει ήχο, εικόνα προφανώς δεν έχουμε βάλει τίποτα. Είναι όλα αλήθεια όπως προβλήθηκαν από εδώ, από την τηλεόραση του Sky. Λοιπόν, Αντζέλικα, έλα να σκύψεις. Τώρα πάνω στη λάσπη. Και με τα δόντια. Αυτή την ίδια έκφραση που έχεις τώρα πρέπει να την είχα εγώ την ημέρα που με διέταξες να βγάλω το βραχιόλι από εκείνο το λάκκο με λάσπη με τα δόντια, Αντζέλικα. Το θυμάσαι? Δεν μπορώ να πω ότι αυτό δεν της αξίζει, γιατί η αλήθεια είναι ότι της κατέστρεψε τη ζωή και τα όνειρα της καημένης της Μαριμάρ.